Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Έκανε αίσθηση μάλλον η δημοσκόπηση, το exit poll, συγγνώμη, της interview, γιατί αν λάβω υπόψη μου από τα μηνύματα στο κινητό μου τηλέφωνο, πολλοί κόσμος θέλει να ξαναδούμε τις κάρτες και θα το κάνουμε σε λίγο. Θα παρουσιάσω τους καλεσμένους, οι οποίοι είναι εδώ στο κεντρικό στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης. Κύριος Βαγιονάς, βουλευτής Χαλκιδικής της Νέας Δημοκρατίας. Βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη Χαλκιδική καλύτερα. Κύριος Σαββανιτίδης, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, στη δεύτερη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης ο Άγγελος ο Κολοκοτρώνης. Ευχαριστώ όλους σας. Και εκπρόσωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, ο κύριος Λέγης Σπύρος. Κύριος Δελής, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι και εκείνον μαζί μας. Συνδεόμαστε με την Βάσο Λικουρίνου και τον Γιώργο Κατσιάνη ταυτοχρόνως στα δύο στρατηγία, να τα πω έτσι, των κυρίων Γιουλέκα και Μπουτάρη. Γιώργο, ξεκινάμε από σένα. Το κλίμα μετά, δεν ξέρω αν ενημερώθηκαν για τα ευρήματα της interview στο επιτελείο του κυρίου Γιουλέκα. Λοιπόν, να πούμε, Δημήτρη, ότι υπάρχει ενθουσιασμός αναφορικά και με τα exit poll τα οποία ανακοινώθηκαν, αλλά και με τις δημοσκοπήσεις οι οποίες είδαν το φως της δημοσιότητας όσον αφορά τα αθηναϊκά κανάλια που τις πρόβαλαν. Η διαφορά η οποία ξεκινά από 1,7 μέχρι και 7 μονάδες, όπως είδαμε προηγουμένως και όπως μετέφερε και ο συνάδελφος ο Παναγιώτης ο Χανός όσον αφορά την πρόθεση ψήφου που καταγράφηκε στις δημοσκοπήσεις του Μέγκα και του Άλτερ, αν δεν κάνω λάθος. Το σύνθημα το οποίο κυριάρχησε αμέσως μετά την ανακοίνωση αυτών των αποτελεσμάτων είναι με άριστα το 10 ψηφίζουμε Γιουλέκα. Ήδη ο κόσμος εδώ είναι αρκετός. Πάνω από 150 άτομα έχουν σειρεύσει στο κεντρικό εκλογικό κέντρο του Κώστα Γιουλέκα, επί της οδού Παύλου Μελά 18, και από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής θα συνεχίσει να έρχεται περισσότερος κόσμος. Βέβαια να πούμε ότι πολλοί από τους συγκεντρωμένους κρατάνε και ελληνικές σημαίες, τις οποίες βεβαίως σχηματίζουν όταν επαναλαμβάνουν ανατακτά χρονικά διαστήματα διάφορα συνθήματα. Γιώργο, αν είναι εφικτό κάποια στιγμή κάποιον από το επιτελείο του κυρίου Γιουλέκα να τον έχουμε μαζί μας, να έχουμε τη δυνατότητα αυτής της σύνδεσης, να πάμε στην Βάσο, η οποία είναι στο γραφείο του κυρίου Μπουτάρη, το συνδυασμό του κυρίου Μπουτάρη. Στο εκλογικό κέντρο του κυρίου Μπουτάρη, εδώ στη συμβολή των οδών Τσιμισκή και Κομνηνών. Δημήτρη, όπως είναι φυσικό, δέχτηκαν τα αποτελέσματα του exit poll με ικανοποίηση τα μέλη του επιτελείου του κυρίου Μπουτάρη. Περιμένουν βέβαια να δουν και τα επίσημα αποτελέσματα, αλλά η αλήθεια είναι ότι σε συζητήσεις που είχαμε πριν τα αποτελέσματα αυτά, πριν την ανακοίνωση αυτών των αποτελεσμάτων των exit polls, μέλη του επιτελείου του κυρίου Μπουτάρη μας έλεγαν ότι μια διαφορά της τάξης των 3 με 5 μονάδων θα ήταν μια διαφορά αναστρέψιμη στο δεύτερο γύρο. Φαντάζεστε λοιπόν πόσο μεγάλη ικανοποίηση επικρατεί τώρα που η διαφορά που βέβαια έδειξαν τα exit poll, δεν έχουμε επίσημα αποτελέσματα. Το exit poll, γιατί είναι μόνο το δικό μας εδώ της Δημοτικής Τηλεόρασης. Είναι της τάξης της 1,7 μονάδων. Από εκεί και πέρα είχαμε μιλήσει με τον κύριο Παπαστεριού, τον κύριο Χρήστο Παπαστεριού, τον πρόεδρο τον γενικό γραμματέα της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ στη Θεσσαλονίκη. Είχαμε κανονίσει να κάνουμε κάποιες δηλώσεις, Δημήτρη. Παρ' όλα αυτά, επειδή υπήρξαν και τα αποτελέσματα του Μέγκα, της δημοσκόπησης του Μέγκα, ο κύριος Παπαστεριού θέλει να έχει μια πιο σαφή εικόνα των πρώτων επισήμων αποτελεσμάτων και μετά να υπάρξουν κάποιες δηλώσεις από πλευράς του ΠΑΣΟΚ αλλά και του επιτελείου του κυρίου Μπουτάρη. Και είναι λογικό. Ο Γιώργος Μπαγιανάς, ο σκηνοθέτης μας λέει ότι μπορούμε να δούμε πολύ γρήγορα τις δύο βασικές κάρτες Δημήτρη Βασιλιάδη, για να τις δουν και οι καλεσμένοι που μόλις τώρα εισήλθαν, τους έχουμε δίπλα μας. Να θυμίσουμε λοιπόν για τον κύριο Γιουλέκα 36,9%, για τον κύριο Μπουτάρη 35,2%, για τον κύριο Παπαθεμελή 6,1%, για τον κύριο Ζαριανόπουλο 7,2%, για τον κύριο Μηταφίδη 4,7%, για τον κύριο Μάτι 2,4%, για τον κύριο Στεργίου 5,3%, για τον κύριο Κλισάρη 1,3% και για τον κύριο Βασιλικό 0,9%. Και έχουμε και τα όρια του μικρότερου ή μεγαλύτερου ποσοστού που με βάση τα δικά σε ευρήματα της εταιρείας σας μπορεί να προκύψουν από την κάλπη. Πάμε, μιλάμε για exit poll, το λέμε στους τηλεθεατές που τώρα ήρθαν στην δική μας τηλεοπτική συχνότητα. Μην τους μπερδέψουμε, ναι. Ακριβώς. Για τον κύριο Γιουλέκα από 34,9 έως 38,9. Ένα σύμπλην 2% κάνει αυτό. Για τον κύριο Μπουτάρη 33,2 έως 37,2 επίσης ένα σύμπλην 2% από την κεντρική τιμή που είδαμε στην προηγούμενη κάρτα. Για τον κύριο Παπαθεμελή 5,1 έως 7,1 σύμπλην 1%. Για τον κύριο Ζαριανόπουλο 6,2 έως 8,2. Για τον κύριο Μηταφίδη 3,9 έως 5,5. Για τον κύριο Μάτι 1,8 έως 3% και για τον κύριο Στεργίου 4,4% έως 6,3%. Βέβαια. Θα δούμε στην διάρκεια της βραδιάς, αγαπητές φίλες και φίλοι, αν θα επαληθευτούν αυτά τα οποία ως ευρήματα μόλις μας παρουσίασε
ο Δημήτρης Βασιλιάδης. Γιώργο Βάσο, οποιαδήποτε στιγμή θελήσετε, παρεμβαίνετε με οποιονδήποτε τρόπο, γιατί σημασία έχει αυτό που συμβαίνει εκεί πέρα, τουλάχιστον για τους δύο μεγάλους συνδυασμούς. Κύριε Βαγιονά, ένα σχόλιο σας, είδατε τα... Αν αυτά είναι τα αποτελέσματα. Και exit poll μιλάμε, δεν μιλάμε για αποτελέσματα. Σημασία από αυτό φαίνεται ότι ο δικομοτισμός καλά κρατεί. Αυτό είναι αλήθεια. 70% Πασόκ Νέα Δημοκρατία, προηγείται η Νέα Δημοκρατία στο κατά 2 μονάδες. Οι 4 υποψήφοι, και μου κάνει έκπληξη το ποσοστό του κυρίου Παπαθημελή, του Κομμουνιστικού Κόμματος του κυρίου Στεριού, πιάνουν 25 ποσοστιαίες μονάδες οι 4 και οι υπόλοιποι πιάνουν τις υπόλοιπες 5. Φυσικά είναι δύσκολο να βγάλει κανείς συμπεράσματα. Ναι, μπορεί να γίνει πόλεμο, γιατί μπορεί να εκτεθούμε όλοι μας και... την αίσθηση που γύρισε σήμερα την Χαλκιδική, ότι η εποχή ξεπερνάει σίγουρα το 40%, και αυτό δεν είναι καθόλου ευχάριστο, γιατί πάντα στα εκλογικά τμήματα τις ίδιες ώρες πάντα περίμενε ο κόσμος. Τώρα δεν περίμενε, είχε καλύτερη ροή, άρα δεν είναι περισσότερα τα εκλογικά τμήματα. Η Χαλκιδική κόσμο είχε, αλλά δεν είχε ψηφοφόρους. Γιατί ξέρω πολλούς οι οποίοι έφυγαν από Θεσσαλονίκη και πήγαν στη Χαλκιδική για το μεσημεριανό του σήμερα. Για το ζουζάκι του αυτό. Ναι, αυτό σας λέω. Ξέρω πάρα πολύ κόσμο και είχε και πάρα πολύ κίνηση από ό,τι ενημερώθηκα. Προς και από τη Χαλκιδική. Αν πρόλαβα να ψηφίσουμε 6-7 δεν είμαι βέβαιος. Η Χαλκιδική γενικώς, έχετε κάποια εικόνα εσείς από την αναμέτρηση εκεί? Τη μόνη εικόνα που έχω είναι αυτή. Αλλιώς πιστεύω ότι όλοι οι δήμοι θα πάνε για δεύτερο γύρο. Μάλιστα. Κύριε Βαντήλη, τι λέτε? Καταρχήν, έχετε κάτι άλλο εσείς φέρει μαζί σας? Όχι, δεν υπάρχει τίποτα. Να πω το εξής όμως, ότι δεν είναι θέμα επιβεβαίωση του δικομματισμού. Γνωρίζαμε όλοι ότι σε αυτή τη μάχη των αυτοδιοικητικών εκλογών το αποτέλεσμα στο Δήμο Θεσσαλονίκης θα ήταν αποτέλεσμα δευτέρου γύρου και θα ήταν και μια ισχυρή οριακή μάχη. Εάν κοιμανθούν μέσα στη διαφορά που ως πρωτογενές αποτέλεσμα έχει η interview, συνεχίζεται αυτό το επιχείρημα, αλλά και ακόμα και να πιάσουμε τα οριακά σημεία, δηλαδή κάποιος να αγγίξει το 40% και κάποιος άλλος να βρεθεί λίγο πιο κάτω, η δεύτερη Κυριακή θα είναι μια δύσκολη Κυριακή για τους υποψηφίους, με αμφίροπο το αποτέλεσμα για το ποιος τελικά θα είναι νέος δήμαρχος της Θεσσαλονίκης. Όσον αφορά, να σχολιάσω κι εγώ με τη σειρά μου, ότι φαίνεται να έχουμε αποχή. Η βραδιά θα είναι μεγάλη και νομίζω ότι με την κανονική ροή θα έχουμε πιο ασφαλή στοιχεία. Από την ίδια την έρευνα του κυρίου Βασιλιάδη, ο οποίος ανά πάση στιγμή μπορεί να παρεμβαίνει, προκύπτει μέσα από μια άλλη κάρτα που είχαμε λίγο αργότερα, ότι μεταξύ των ψηφοφόρων των δύο μεγάλων κομμάτων, ο αριθμός των μετακινηθέντων από την, το λέω καλά Δημήτρη, από τη Νέα Δημοκρατία προς το Πασόκ είναι 1/3 εκείνων που μετακινήθηκαν από το Πασόκ προς τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή 9,5% από τους ψηφοφόρους πέρσι του Πασόκ πήγαν προς τη Νέα Δημοκρατία. Προς τον Κιουλέκα να λέμε πιο σωστά. Ναι, σωστά. Ζητώ συγγνώμη, αλλά μας μπέρδεψαν τόσο πολύ τα πολιτικά κόμματα που δεν ξέρω αν είναι αυτοδιοικητικές ή πολιτικές εκλογές ή βουλευτικές. Ενώ 3,5% είναι το ποσοστό των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας που πήγαν στον Γιάννη Μπουτάρη. Δεν ξέρω τι συμπέρασμα εκλαμβάνεται από αυτό το... Να σας πω εγώ. Να πω το εξής, ότι αυτές οι μετακινήσεις, γιατί άκουσα προηγούμενα και την παρατήρηση του κ. Βασιλιάδη, μέσα στις αυτοδιοικητικές εκλογές που έχουν και προσωπικό χρώμα, είναι μια αξιολογήση για μένα. Δεν υπάρχουν διαφορές οι οποίες έχουν να κάνουν με εμφανή σημεία. Τώρα υπάρχουν μετακίνηση 3-5 μονάδων. Εξάλλου, κάθε χρονική στιγμή και κάθε εκλογική αναμέτρηση έχει άλλα χαρακτηριστικά. Ναι, όχι, είναι σημαντικό αυτό που λέτε για το πρόσωπο. Οι πολίτες δεν είναι ιδιοκτησία κανένας κόμματος. Είναι πάντως από τα ποσοστά, όπως είπε ο κ. Βαγιονάς, για να πάω στον κύριο Κολοκοτρώνη, αν αυτά είναι ή περίπου αυτά, ο δικομματισμός καλά κρατεί, αγαπητέ μου κύριε Κολοκοτρώνη. Επομένως, κύριε συνάδελφε, αφού ο δικομματισμός καλά κρατεί, να πάμε ευτυχισμένοι όλοι το βράδυ στο σπίτι μας, να κοιμηθούμε. Πάνε όλα καλά. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα ζήτημα. Βεβαίως είναι η ώρα και η στιγμή που πρέπει να συζητήσουμε για τα ζητήματα αυτά. Αλλά φοβάμαι ότι ούτε στην προεκλογική περίοδο, ούτε και τώρα, αναλύονται ζητήματα που αφορούν την καθημερινότητα του πολίτη. Αλήθεια το ότι ο δικομματισμός πάει καλά, λύνει κανένα πρόβλημα, άραγε? Ειδικότερα τώρα, για να μην θεωρείτε ότι σας πηγαίνω σε άλλα ζητήματα, σε σχέση με όσα ακούσαμε τώρα με τα αποτελέσματα, θέλω να δηλώσω ότι όποια δουλειά έχει παρουσιάσει ο κύριος Δημήτρης Βασιλιάδης είναι κοντά στο αποτέλεσμα. Ναι, μακράν άλλων μεγαλοσχημώνων οργανισμών, πέφτει πάντα στο επίκεντρο. Μπράβο. Σας ευχαριστώ κύριε. Ένα αυτό. Αν πέσει και αυτό που δίνει το 5,3 στον κύριο Στεργίου, εμείς είμαστε εκεί περίπου πάντα. Εκεί, στο ποσοστό σας. Ναι, και μία ψήφος παραπάνω θεωρούμε ότι είναι καλό. Πάμε παρακάτω, γιατί δεν είναι το ζητούμενο αυτό τώρα ο κύριος Στεργίου.
Το θέμα είναι ότι ο κύριος Γκιουλέκας συγκεντρώνει ποσοστό πολύ χαμηλότερο από όσο είχε συγκεντρώσει στις προηγούμενες εκλογές ο κύριος Παπαγεωργόπουλος. Στις αυτοδιοικητικές. Δεύτερον, ναι, ότι θα κριθεί βέβαια το ζήτημα στο δεύτερο γύρο των εκλογών και εκεί πρέπει να πούμε ότι τα μικρότερα λεγόμενα κόμματα θα παίξουν πολύ σημαντικό ρόλο στο που θα γύρει η πλάστιγγα. Ναι. Νομίζω ότι ο κύριος Γκιουλέκας θα περάσει δύσκολη εβδομάδα. Αν αυτά είναι τα αποτελέσματα. Πάντα μιλάμε, ναι, κάνουμε αυτή την υπόθεση. Γιατί δεν μπορεί να έχει την άνεση που είχε ο κύριος Παπαγεωργόπουλος, που ήταν κοντά στο 50%, νομίζω είχε κάπου 43%, 42 και 6. Λίγο πριν το 42 ήταν, γιατί με 42 φαίνεται από την πρώτη Κυριακή. Είναι που σου δίνει την ευκαιρία να αισιοδοξείς για το δεύτερο γύρο. Άρα το 40 είναι κομβικό σημείο, αγαπητέ κύριε Κολοκοτρώνη. Βεβαίως είναι κομβικό. Δηλαδή στο πρώτο γύρο είναι κομβικό σημείο, αν είναι κάτω από 40 είναι δύσκολη, λέτε, η εβδομάδα. Νομίζω ναι. Ναι. Μίλησα και εγώ. Η κοινή λογική το λέει. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Δελή, να έρθουμε σε εσάς. Αν αυτό το 7,2% για τον κύριο Ζαριανόπουλο προκύψει από την κάλπη, φαντάζομαι ότι δεν είναι αυτό που θα περιμένατε ως λαϊκή συσπήρωση. Γιατί το ποσοστό πέρσι ήταν 8,2% του ΚΚΕ στην ίδια περιοχή, στην ίδια περιφέρεια. Ναι. Αν είναι αυτό ποσοστό, μπορεί να είναι 9, μπορεί να είναι 10, μπορεί να είναι... Μιλάμε πάντα για εκτιμήσεις. Δεν αμφισβητώ την επιστημονικότητα της έρευνας του κυρίου Βασιλιάδη, αλίμονο. Μιλάμε πάντα για εκτιμήσεις και είναι γνωστό ότι τα ποσοστά που αφορούν το Κομμουνιστικό Κόμμα γενικότερα στις εκτιμήσεις και στα exit poll πάντα είναι χαμηλότερα από αυτά που τελικά βγαίνουν ως τελικά αποτελέσματα. Ήθελα όμως να κάνω ένα μικρό σχόλιο για το... Δεν πέρασαν παρά λίγα λεπτά της ώρας για να πέσουν οι μάσκες της ανεξαρτησίας των υποψηφίων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Φαντάζομαι και στην υπόλοιπη Ελλάδα κάπως έτσι θα γίνεται. Και για τη χαρά που αισθάνθηκαν οι συνάδελφοι εδώ του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας για την διατήρηση του δικομματισμού. Ας κάνουν λίγη υπομονή. Ας κάνουν λίγη υπομονή. Τα αποτελέσματα, τα πολιτικά συμπεράσματα από αυτές τις εκλογές θα εξαχθούν κυρίως από τις περιφερειακές εκλογές. Από τις εκλογές, από τα αποτελέσματα. Αν προκύψει κάτι ανάλογο και εκεί όμως, αγαπητέ μου κύριε Δελή. Ναι, με το αν δηλαδή, δεν μπορούμε να κάνουμε. Ή αποδεχόμεθα τις εκλογές ως μια διαδικασία στην οποία αποτυπώνεται η κοινή γνώμη, η άποψη του κόσμου και βγάζουμε συμπεράσματα, ή λέμε ότι οι εκλογές ή τα αποτελέσματα αμφισβητούνται σε όλο τους το εύρος, είτε είναι καλά είτε είναι άσχημα. Εμείς είχαμε πει, θέσαμε ως στόχο να πέσουν και τα δύο μεγάλα κόμματα, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Θέσαμε ως στόχο να πέσουν και τα δύο μεγάλα κόμματα και να ενισχυθούν τα ψηφοδέλτια όσο γίνεται περισσότερο της λαϊκής συσπήρωσης. Αυτό που φαίνεται και με βάση το δείγμα είναι ότι ενισχύονται τα ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης αν τα συγκρίνει κανείς με τα αποτελέσματα των προηγούμενων αυτοδιοικητικών εκλογών. 7,2 εσάς δηλαδή σας ικανοποίησε ένα τέτοιο κλίμα φορτισμένο? Γιατί είδα ότι το αποτέλεσμα, η τελική εκτίμηση του κ. Βασιλιάδη είναι για 8,2. Όχι. 7,2 Δημήτρη δεν είναι. Μπορεί να φτάσει έως 8,2. Μπορεί, αλλά το 7, μπορεί όμως να πάει και 6,2. Είναι από 6,2 έως 8,2. Αυτή είναι η κάρτα σας, αγαπητέ μου κύριε Δελή, για να τη δείτε. Είναι από 6,2 έως 8,2. Ας πάει και 12, εγώ δεν συζητώ. Αν δεν πάει και είναι χαμηλά, δέχεστε ότι τελικώς κάτι δεν πάει καλά με τον τρόπο που επικοινωνεί τα μηνύματά σας ΚΚΕ και λαϊκή συσπήρωση? Κοιτάξτε, η ευθύνη δεν είναι αποκλειστικά. Γιατί χειρότερες συνθήκες για τους εργαζόμενους δεν μπορείτε να βρείτε, νομίζω. Μέχρι σήμερα δεν βρήκατε. Δεν ξέρω τι θα προκύψει. Ωστόσο, δημοτικές εκλογές με τέτοια εκβιαστικά διλήμματα, περί χρεοκοπίας, περί αποσταθεροποίησης, εγώ τουλάχιστον δεν θυμάμαι. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Παγγελάκη. Υπήρξαν κατά το παρελθόν βέβαια που λέγαμε, δεν ήταν αυτοδιοικητικές εκλογές, που λέγαμε Καραμανλήσι Τάγκς, πάντα υπήρχε ένα δίλημμα. Πάντα θυμάμαι πολύ καλά. Τάγκς ήταν πολύ παλιά. Υπήρχε ένα δίλημμα πάντα. Το φως και το σκοτάδι, εγώ θυμάμαι αυτό. Πάμε μπροστά ή μένουμε πίσω. Κύριε Βαγιονάρη, για πείτε μου τώρα εσείς, θεωρείτε ότι μέσα από αυτές τις εκλογές, έτσι όπως διαμορφώθηκε το κλίμα των τελευταίων ημερών, θα προκύψουν τόσο καταλυτικές, δηλαδή αυτό που ο Γιώργος Πανδρέου, ότι θα πάω σε εκλογές άμα δεν τα πάω καλά, είναι κάτι το οποίο θα γίνει, έχετε την αίσθηση ότι θα το κάνει ή όχι? Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν θα γίνει. Πιστεύω ότι είναι ένα σκέτο εκβιαστικό δίλημμα. Το πόσο έπιασε πάλι δεν μπορώ να το διαπιστώσω ούτε από το exit poll ούτε από τα τελικά αποτελέσματα. Διότι είναι εύκολα κανείς να μιλάει όταν είναι εκτός κάλπης, όταν πάει στην κάλπη σκέφτεται πολύ σοβαρά τι θα κάνει.
Η αλήθεια είναι μία, ότι η δύναμη του Κώστας Τζουλέκα σε σχέση με τις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές για την περιοχή της Θεσσαλονίκης είναι ανεβασμένη. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Αυτό όμως δεν μου κάνει εμένα κατ' ουδένα λόγο να επιχαίρω. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ αν μπορούσε να κερδίσει το Δήμο η Νέα Δημοκρατία από την πρώτη Κυριακή με 51%. Αυτό θα ήταν για μένα χαρά. Αλλά το γεγονός ότι έχει την πρωτιά έστω με 2 ποσοστιαίες μονάδες, 1,7 για την ακρίβεια, όπως θέλετε βάλτε το. Είτε θα το πάτε στο 70% είτε θα το πάτε στο 75%. Εκεί είναι τα όρια του λάθους. Αυτά όμως είναι σημαντικά πράγματα για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Έχουν δηλαδή στις μεγάλες πόλεις, και πολύ καλά κάποιος συνάδελφος είπε, θα το δούμε στις περιφερειακές εκλογές, δηλαδή για την εκλογή του περιφερειάρχη είναι ακόμη περισσότερο πολιτικοποιημένες, κομματικοποιημένες, αν θέλετε. Εν πάση περιπτώσει, τώρα όποιοι κάνουν κάποιες μετρήσεις αρθρίζουν, ξέρετε, είναι 38% του Ιουλέκα, να βάλω και του Παπαθεμελή, να βάλω και του Στεργίου κοντά. Έχει μαύρα μεσάνυχτα. Δεν είναι έτσι, δεν αθρίζονται τα πράγματα έτσι. Ούτε το ΚΚΕ μπορεί να επιχαίρει όταν λέει λαϊκή συσπήρωση να κάνουμε ανατροπές. Ο κόσμος τρομάζει από τις ανατροπές. Και αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί κάποιοι να μην το αποδέχονται, αλλά αυτοί που ξέρουν να παίρνουν τον παλμό του αρρώστου, του ανθρώπου που έχει άμεση ανάγκη, οι χειρότερες συνθήκες, όπως είπε πολύ σωστά ο κύριος Βενιέρης, εργασιακές, από αυτές δεν υπήρξαν ποτέ. Εγώ ειλικρινά θα περίμενα πολύ μεγαλύτερη πτώση του κυβερνώντος κόμματος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, περίμενε και η Νέα Δημοκρατία στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές ότι θα έχουμε μία διαφορά, άντε 2, άντε 3 μονάδες, άντε 4. Πήραμε τις 10 και κάτι, 10 και μισό αν δεν κάνω λάθος. Έτσι δεν είναι? Μπορούμε λοιπόν να βρεθούμε μπροστά σε καμιά έκπληξη. Αλλά πάση περιπτώσει βουλευτικές εκλογές δεν βλέπω, εκτός αν κάποιοι... Τα αποτελέσματα γενικότερα, σας λέω, εγώ ξεχνώ αυτό, το παίρνω ως ένα πολύ ενδιαφέρον δείγμα, μια βάση έτσι για να κάνω μια πρώτη και πρόχειρη ενδεχομένως κουβέντα, αυτό που νωρίτερα είδαμε από τις πολύ σοβαρή δουλειά που κάνει η Interview, γιατί το έχει αποδείξει στο παρελθόν. Εγώ αν δεχτώ ότι είναι μια πρώτη κουβέντα που μπορούμε να κάνουμε. Αν είναι το κλίμα παρεμφερές, που σημαίνει δεν υπάρχουν μεγάλες ανατροπές σε σχέση με το αποτέλεσμα των βουλευτικών εκλογών, αυτό δεν δικαιολογεί όλο το θόρυβο εναντίον του μνημονίου. Εγώ θα δώσω διαφορετική εξήγηση από εσάς. Εγώ θα κάνω σωστή εκτίμηση αν δω το ποσοστό της αποχής. Εάν εποχή που κατά την εκτίμησή μου ξεπερνάει το 40%, τότε αυτοί που δεν πήγαν να ψηφίσουν, μπορώ να σκεφτώ 1000 πράγματα γιατί δεν πήγαν να ψηφίσουν. Όσον αφορά τη δουλειά του κ. Βασιλιάδη, την έχω γευτεί στο πετσί μου και ξέρω ότι κάνει σοβαρή δουλειά. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά από εκεί και πέρα να λέμε ότι κάθε ένας από εμάς εδώ στηρίζει το κόμμα ότι θα πάει και καλύτερα, αυτό δεν το βλέπω και ούτε είμαι εις θέση, τουλάχιστον εγώ, να το πω. Και καταρχήν αδικούμε τη μεγάλη μεταρρύθμιση του Καλλικράτη με όλη αυτή τη συζήτηση την οποία κάνουμε. Ψηφίζουμε για τοπικές εκλογές και αυτό είναι η σημερινή μέρα. Σήμερα ψήφισε ο ελληνικός λαός για ποιους αντιπροσώπους θα βγάλει δημάρχους και δημοτικούς συμβούλους για να διοικήσουν τους τόπους. Επιτέλους, κάθε εκλογική αναμέτρηση πρέπει να έχει τα χαρακτηριστικά της. Βέβαια, στους τελευταίους 2 μήνες ζήσαμε μια προσπάθεια που έγινε από τα κόμματα της αντιπολίτευσης να οδηγήσουν την ψήφο όχι επιλογή των πολιτών για τις ηγεσίες τοπικές τις οποίες πρέπει να εκλέξουν, αλλά ως διαμαρτυρία για την πολιτική για την οποία δεν αισθανόμαστε καθόλου καλά εμείς ως ΠΑΣΟΚ, που αναγκαζόμαστε να υλοποιήσουμε, διότι πήραμε μια κατάσταση η οποία είχε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Σαφώς και οι πολίτες δεν είναι καθόλου ευχαριστημένοι, ούτε εμείς δεν είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά είναι μια τιτάνια προσπάθεια η οποία από τη μια πλευρά έχει τη χρεοκοπία της χώρας και από την άλλη έχει τη μάχη προκειμένου να βγούμε από τα δύσκολα και να προχωρήσουμε μπροστά. Αυτό ο Πρωθυπουργός όφιλε να το πει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο και το έκανε. Είπε λοιπόν ότι βρισκόμαστε σε μια προσπάθεια όπου δίνουμε με την τελευταία εκμάδα την οποία έχουμε τη μάχη προκειμένου η χώρα να αντιμετωπίσει τα πολύ σοβαρά τα προβλήματα τα οποία έχει. Εάν ο ελληνικός λαός αυτή την προσπάθεια
δεν την επικροτήσει, σαφώς και μέσα στις επιλογές του Πρωθυπουργού είναι. Έτσι είναι η δημοκρατία. Έτσι είναι η δημοκρατία, γιατί μας φοβίζει. Είναι δυνατόν να υπάρχει κυβέρνηση αναντιστοιχεία με τον λαό τον οποίο διοικεί? Και για ποιο λόγο ο πολίτης να μην γνωρίζει τι διακυδεύεται σε αυτές τις εκλογές, αφού έτσι πετάχτηκε το Γάντι από την αντιπολίτευση όσον αφορά ότι αυτές οι εκλογές είναι εκλογές όπου ο λαός οφείλει να καταδικάσει την πολιτική μας την οποία εφαρμόζουμε. Το εξέλαβε ως πρόκληση εννοείται το ΠΑΣΟΚ και απάντησε με το ίδιο νόμισμα. Όχι, δεν απάντησε με το ίδιο νόμισμα. Φανταστείτε μια κυβέρνηση η οποία σήμερα με κάποια αποτελέσματα θα είχε, η ερμηνεία του θα ήταν ότι ο λαός δεν επιθυμεί αυτή την πολιτική. Δεν επιθυμεί στο ελληνικό λαό ότι για να προχωρήσουμε αυτή την πολιτική, τη δύσκολη, την επίπονη, η οποία δημιουργεί τεράστια προβλήματα στον καθένα, στην κάθε οικογένεια, αλλά αυτή είναι η πολιτική. Πρόσφατα, κατά διαρροές, ακόμα και ο κ. Καραμανής που αποχώρησε από την κυβέρνηση, μίλησε ότι όταν είσαι στο μνημόνιο, αυτή είναι η πολιτική που να εφαρμόσεις. Ο κ. Σαμαράς στο εσωτερικό έλεγε άλλα, στο εξωτερικό έλεγε άλλα. Υπάρχει άλλη πολιτική? Αν υπάρχει πολιτική αυτή που ο κ. Σαμαράς τον τελευταίο καιρό λέει ότι σε ένα χρόνο μπορεί να έχουμε δονήσει το έλλειμμα, να πούμε ποιο τρόπο για να αποφύγουμε και τις ταλαιπωρίες του ελληνικού λαού. Λοιπόν, αν λάβουμε υπόψη μας τα στοιχεία που γνωρίζουμε όλοι μέχρι στιγμής και η αποχή φτάνει στο περίπου 40%, η αποχή αναδεικνύεται σε σχέση με τους αριθμούς που έχουμε μπροστά μας πρώτο κόμμα. Το οποίο σημαίνει ότι το εκβιαστικό δίλημμα του Πρωθυπουργού ή ψηφίζετε τους υποψηφίους μου ή πάμε σε εκλογές δεν έπιασε. Ο λαός του γύρισε την πλάτη. Ένα ζητούμενο είναι αυτό. Το δεύτερο ζητούμενο είναι, και ακατανόητο μάλιστα, το αναφέρουν οι καλύτεροι πολιτικοί αναλυτές σήμερα στις εφημερίδες, ότι αν ήταν έτσι, όπως τα λέει ο κύριος Παπανδρέου, δηλαδή ή με ψηφίζετε ή ψηφίζετε τους υποψηφίους μου ή πάμε σε εκλογές, ο Ομπάμα θα έπρεπε τώρα να είχε παραιτηθεί, γιατί έχασε στη γερουσία όπως γνωρίζετε, και το ίδιο θα είχε κάνει και ο Σαρκοζή, ο οποίος επίσης έχασε τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός δεν έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του να πάει σε εκλογές, διότι οι εκλογές αποσταθεροποιούν ουσιαστικά ένα ήρεμο πολιτικό κλίμα που χρειάζεται και μια συνένεση εντός εισαγωγικών, αν θέλετε, από όλους για να μπορέσει η χώρα να βγει από τα διέξοδα. Εάν το πράξει, γιατί υπάρχει και μια τέτοια φημολογία τις τελευταίες ώρες ότι είναι πιθανόν να προκηρύξει εκλογές ο Πρωθυπουργός γιατί δεν θα είναι ευχαριστημένος από τα αποτελέσματα, νομίζω ότι οδηγείται η χώρα σε μια μεγάλη περιπέτεια και εκείνο που θα μπορούσε έτσι ως πρόφραγμα να τεθεί είναι αυτό που λέει ο λαϊκός Ορθόδοξος συναγερμός εδώ και καιρό, ότι θα μπορούσε, αν τα βρίσκει δύσκολο ο Πρωθυπουργός και βλέπει πως δεν τα βγάζει πέρα, να συγκροτηθεί μια κυβέρνηση εθνικής αντίληψης, ώστε να μπορέσουμε όλοι μαζί να σηκώσουμε το βάρος της μεγάλης κρίσης που ταλανίζει τη χώρα. Τώρα, με την ιδιότητά σας ως δημοσιογράφου, αγαπητέ κύριε Κολοκοτρώνη, εδώ και αρκετό καιρό, 2 κοντά 3 μήνες ενδεχομένως, πραγματικά η αντιπολίτευση, ξεκινώντας από την αριστερά, σφυροκοπά την κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ ότι στις δημοτικές εκλογές και περιφερειακές κρίνεται το μνημόνιο και ακολούθησε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Σαμαράς, και έδωσε δημοψηφισματικό χαρακτήρα, τις είπε αντιμνημονιακές τις εκλογές. Αν ο Γιώργος Παπανδρέου δεν απαντούσε κατά αυτόν τον τρόπο που μας έστειλε 1000 μονάδες στα σπρέντα, έτσι. Γιατί το αποτέλεσμα τελικά αυτό είναι. Λουστήκαμε όλοι. Μια κατάσταση που είναι χειρότερη από την προηγούμενη. Αν δεν απαντούσε όμως έτσι ο Γιώργος Παπανδρέου και πήγαινε σε εκλογές. Και σήμερα πήγαιναν οι άλλοι αντιμνημονιακά και ο Παπανδρέου πήγαινε χαλαρά. Και έκανε με 15 μονάδες, με 12 μονάδες διαφορά. Αύριο Δευτέρα δεν του λέει η αντιπολίτευση, δεν νομιμοποιείσαι να συνεχίσεις το έργο σου γιατί ο κόσμος θα σε καταδίκασε. Η Νέα Δημοκρατία ούτε σήμερα ούτε χθες λέει ότι θέλει να πάει σε εκλογές. Η Νέα Δημοκρατία δεν λέει. Δεν λέει. Αλλά είναι αυτό που έχει πει ο Καραμαλής, θυμάσαι, λαγό στη φτέρη, κακό του κεφαλιού του. Ναι, γιατί κάποια στιγμή το γύρισε ο Παπανδρέου και του είπε. Είναι φανταστικό και υπερβατικό το σενάριο που μου θέτετε και δεν μπορώ να κάνω το έτσι όπως εξελίσσεται η πολιτική στην Ελλάδα, μόνο για σεναριογράφους είναι. Άλλωστε η Νέα Δημοκρατία έτσι κι αλλιώς τον τελευταίο καιρό σε ό,τι αφορά τη διατύπωση του πολιτικού λόγου της παραπέει. Έχουμε εκλογικά κλίματα σιγά σιγά. Έξω λέει ότι υποστηρίζει το μνημόνιο. Να τη Νέα Δημοκρατία να μιλήσει κάποια πέστε για το λαϊκό Ορθόδοξο. Μια στιγμή λίγο για να... Τρία μόλις εκλογικά κλίματα, σύνολο 550. Αυτά είναι αποτελέσματα που βγήκαν από την κάλπη, έτσι. 42,52% για τον κύριο Γιουλέκα, 27,90% για τον κύριο Μπουτάρη, 7,56% για τον κύριο Παθεμελή, 8,40% για τον κύριο Σαριανόπουλο,
4,54 για τον κύριο Μηταφίτη, ο κύριος Μάτης 4,54, 3,19 ο κύριος Στεργίου, 0,67 ο κύριος Πλησιάρης, 0,67 ο κύριος Βασιλικός. 3 εκλογικά τμήματα του Δήμου Θεσσαλονίκης. Να ολοκληρώσω τη φράση μου, κύριε Βενιέρη, επειδή πρέπει να απουσιάσω, να φύγω σε λίγο. Θα βρείτε καλύτερα πιο φιλικό περιβάλλον. Είναι πολύ καλό, που ξέρετε ότι είναι σαν το σπίτι μου εδώ πέρα. Λοιπόν, σε σχέση με τον κύριο Σαμαρά, είπε, και αναφέρομαι σε γεγονότα, ότι θα τηρήσει την υπογραφή της Ελλάδος αν αναλάβει την κυβέρνηση. Γι' αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει ο κύριος Βαγιονάς. Το Λαϊκό Κόμμα, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα είναι υπέρ του μνημονίου και θα ήθελα πολύ ειλικρινά να μου ορίσει κάποιος τι θα πει αντιμνημόνιο. Διότι έχουμε ένα μνημόνιο που είναι μια πραγματικότητα κακή ή καλή. Το αντιμνημόνιο μπορεί κανείς να μου πει τι είναι και τι σημαίνει. Συγγνώμη, τώρα θέλετε να κάνετε παρατηρήσεις. Ο κύριος Δελής. Θα πρέπει και εγώ να φύγω σε λίγο, αλλά θα φύγετε όλοι σε 5 λεπτά το αργότερο. Έτσι κι αλλιώς, γιατί έχουν έρθει οι συναδελφοί σας. Πολύ σύντομα για να πάω στον κύριο Δελή και να κάνει και την. Βρισκόμαστε στην αρχή μιας προσπάθειας. Αυτό που έχουμε πίσω μας είναι τεράστιες θεσμικές αλλαγές. Πώς μια κυβέρνηση η οποία μπορεί να φύγει από εκλογές, όπου την πρώτη φάση που ήταν απλώς περικοπές των μισθών και κάποιες διαμορφώσεις νέων χαρακτηριστικών θα μπορούν να προχωρήσει στις μεγάλες τομές που χρειάζεται η χώρα για να προχωρήσει. Έχουμε μπροστά μας τεράστιο δρόμο. Κύριε Βαγιονά, λοιπόν, λίγο σύντομος για να δώσω το σαφέστατα, υπάρχουν διαφορετικές πολιτικές. 4 Οκτώβρη του 2009 δεν υπήρχε πρόβλημα δανεισμού της Ελλάδος. Τα σπρέντ ήταν 130 μονάδες. Διατηρήθηκαν σε 130 μέχρι τα μέσα Ιανουαρίου του 2010. Όταν όμως ο Πρωθυπουργός της χώρας περιφέρεται με πιστόλι γεμάτο ή άδειο πάνω ή κάτω από το τραπέζι και δείχνει ότι εμέσως υπάρχει και το ΔΝΤ και βλέπετε το δημόσιο έλλειμμα της Πορτογαλίας, της Ισπανίας, της Αγγλίας και λένε ευρωπαϊκά θα λύσουμε το πρόβλημα. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μπήκε μόνο στην Ελλάδα. Όπου μπήκε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν είδαν προκοπή, διαλύθηκαν τα κόμματα. Άρα λοιπόν, όχι. Δεν έχουμε κύριε Κολογοτρώνη. Μπορείτε να μου πείτε πώς ήταν τα σπίτια. Να ακούσουμε τον κύριο Δελή εμείς θέλουμε. Άλλες πολιτικές χρειάζονται. Δεν μας αφήσετε να τις αναπτύξουμε τις άλλες πολιτικές. Θα τα πούμε και άλλη φορά. Δηλαδή μόνο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο. Να του δώσουμε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Η κρίση, κύριε Βενιέρη, η οικονομική κρίση είναι πολύ βαθιά για να γιατρευτεί με διαχειριστικές προτάσεις τύπου Νέας Δημοκρατίας ή και άλλων κομμάτων. Καταρχήν να πούμε εδώ, είπε ο κύριος Βαγιονάς πριν, για το πόσο τρομάζει η πολιτική των ανατροπών του ΚΚΕ τον ελληνικό λαό. Η λέξη ανατροπή. Ναι. Να πούμε εδώ ότι αυτό που τρομάζει, αυτό που τελικά βασανίζει τον ελληνικό λαό είναι όλα τα μέτρα που έχουν πάρθει, όχι μόνο με το μνημόνιο, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια. Η κατάργηση των ασφαλιστικών του δικαιωμάτων, η μείωση των μισθών, να μην τα επαναλαμβάνουμε τώρα. Από την άλλη, η συζήτηση για το μνημόνιο είναι σε μεγάλο βαθμό παραπλανητική. Γιατί η αντίθεση των υπολείπων κομμάτων στο μνημόνιο έχει, όπως είπα πριν, διαχειριστικό χαρακτήρα. Η αντίθεση του Κομμουνιστικού Κόμματος στο μνημόνιο έχει στρατηγικό χαρακτήρα. Το μνημόνιο είναι η υλοποίηση της αντιλαϊκής στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του κεφαλαίου στις σημερινές συνθήκες της οικονομικής κρίσης. Ο Καλλικράτης, στον οποίο ομνύει και η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Βαγιονάς, έρχεται να υλοποιήσει το μνημόνιο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μπορεί να λες πολύ βαριές κουβέντες στα λόγια για το μνημόνιο, αλλά τελικά η πολιτική σου είναι αυτή που καθορίζει το ποιος πραγματικά είσαι. Το ζήτημα της αποχής τώρα, που είναι πάρα πολύ σοβαρό και επιδέχεται πολλών ερμηνειών. Το ζήτημα της αποχής πρέπει να εξεταστεί, θα έλεγα, δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι στα μεγάλα αστικά κέντρα είναι υψηλά τα ποσοστά. Θα το δούμε ακόμη, δεν έχουμε υψηλά τα ποσοστά της αποχής. Αλλά η εποχή δείχνει, καταρχήν, σε μεγάλο βαθμό, δείχνει μια διαμαρτυρία, η οποία όμως έμεινε στη μέση. Δεν ολοκληρώθηκε, δεν έγινε συνειδητή πολιτική πράξη. Δεν έγινε ψήφος. Για έναν χώρο πολιτικό, για ένα φορέα όπως το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας, θα περίμενε κανείς ο κόσμος, αν η αποχή είναι μεγάλη, το ΚΚΕ να έχει περισσότερο κόσμο. Γιατί εσείς τον κόσμο τον κινητοποιείτε και του λέτε πηγαίνετε να πείτε το όχι στο μνημόνιο. Αν το ποσοστό σας δεν ανέβει, σημαίνει ότι ο κόσμος ο οποίος απέχει δεν είναι κόσμος δικό σας.
Καλά, δεν έχουμε και κάποιο μαγικό ραβδάκι να κινητοποιούμε τον κόσμο. Αυτό που κινητοποιεί τον κόσμο είναι τα προβλήματά του πρωτίστως. Αυτό λέω. Όταν πάει στην κάλπη με τόσα. Εγώ σας είπα ότι οι εργαζόμενοι βιώνουν μια κατάσταση πρωτόγνωρη. Εν τούτης, κόμματα όπως το δικό σας που είναι μπροστάρης στους αγώνες, στους εργατικούς αγώνες, βλέπετε ότι σήμερα αυτό δεν αποτυπώνεται στην κάλπη, αν έτσι εξελίσσονται τα πράγματα. Αν εσείς είστε ευχαριστημένοι με 7, 8 και 6%, ζητώ συγγνώμη, μπράβο σας, καλά κάνετε. Αλλά αν αυτό περιμένατε, το ζήτημα δεν είναι αν είμαστε ευχαριστημένοι. Είναι λίγο. Το ζήτημα είναι, δεν είναι αν είμαστε ευχαριστημένοι ή δυσαρεστημένοι. Το ζήτημα είναι ότι αυτοί δεν ξέρουμε αν αυτή πραγματικά αυτή είναι η επιλογή του ελληνικού λαού σήμερα στη δεδομένη στιγμή. Δείχνει τουλάχιστον σε επίπεδο Δήμου Θεσσαλονίκης να μην απεγκλωβίζεται από τα δύο μεγάλα κόμματα. Είναι ανησυχητικό. Καθυστερεί ο ελληνικός λαός, χάνουν χρόνο οι εργαζόμενοι, γιατί τα μέτρα που θα έρθουν μετά τις εκλογές, σε λίγες μέρες ξεκινάνε, στις 15 του μήνα έρχεται η Τρόικα. Γι' αυτό και το Κομμουνιστικό Κόμμα, άσχετα από το αποτέλεσμα, έχει ορίσει πανελλαδικό συλλαλητήριο στις 15 του Νοέμβρη στο Σύνταγμα και στη Θεσσαλονίκη. Οι αγώνες συνεχίζονται, δεν είναι μόνο η κάλπη. Δεν διαφωνώ στην κάλπη, κάποια στιγμή κάνεις ταμείο. Δεν θα μας λύσει η κάλπη τα προβλήματα. Συμφωνώ απόλυτος, κύριε Δελή, αλλά κάποια στιγμή στην κάλπη κάνεις ταμείο είτε συμμετέχεις. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει. Όταν εσύ θεωρείς την κάλπη. Αυτό λέω, όταν την κάλπη θεωρείς ένα σημαντικό σημείο αναφοράς και λες ότι πάμε να αποτυπώσουμε την αγανάκτησή μας για το μνημόνιο και δεν σου προκύπτει, κάτι φταίει. Η κάλπη είναι ένα στοιχείο της πολιτικής πάλης. Το είπαμε τον κύριο Βαγιανόπουλο. Δεν είναι το άπανο. Ποιες είναι οι καλύτερες συνθήκες για ένα αριστερό κόμμα από αυτές που σήμερα βιώνει ο εργαζόμενος λαός, που πεινάει, που υποφέρει, που όλα αυτά. Ποιες είναι οι ιδανικότερες συνθήκες για να καταγραφεί η αγανάκτηση του από τα αριστερά? Οι αντικειμενικές συνθήκες από μόνες τους, οι αντικειμενικές συνθήκες από μόνες τους δεν οδηγούν στη ριζοσπαστικοποίηση του κόσμου. Μάλιστα. Ωραία, αυτό είναι θεωρητική συζήτηση. Να πάμε στον Παναγιώτη Γκρινή. Παναγιώτη, δεν ξέρω αν μας ακούς. Παναγιώτη, μας ακούει? Παναγιώτη, μας ακούς? Είναι στο εκλογικό κέντρο του κυρίου Παναγιώτη Σομιάδη, ο Παναγιώτης ο Γκρινής. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, η τεχνολογία πολλές φορές δεν διευκολύνει όσο θέλαμε. Θα πρέπει, πείτε μου, βοηθήστε με λίγο να πάμε σε κάποιες κάρτες για να ευχαριστήσουμε τον κύριο Βαγιονάκη και τον κύριο Δελή και να περάσουμε στους επόμενους καλεσμένους. Κύριε Βαγιονάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Δελή, και εσάς για την παρουσία σας εδώ. Αγαπητές φίλες, ο κύριος Βασιλιάδης, ο Δημήτρης Βασιλιάδης της Interview ήταν και είναι όχι μόνο σήμερα. Δουλεύει από το πρωί μαζί με τους ανθρώπους της εταιρείας του για να μας δώσουν αυτό που μας έδωσαν το Exit Poll στις 7 ακριβώς, με βάση το οποίο και αν μπορέσουμε να θυμηθούμε κάποιες από τις κάρτες της Interview, να τις σχολιάσουμε για να τακτοποιηθούν οι επόμενοι εκ των προσκεκλημένων μας, αγαπητέ κύριε τις εκτιμήσεις που κάναμε για τον κύριο Γκιουλέκα στο 36. Οι έγιναν, κύριε Βασιλιάδη, μέχρι ποια ώρα? Ήταν μέχρι το κλείσιμο? Λίγο πριν, δηλαδή μέχρι τις 6 ώρα. Αλλά πρέπει να σας πω ότι ήδη από τις 3 η ώρα και μετά είχαμε δυσκολία να συλλέξουμε δείγμα. Δεν υπήρχε κόσμο στα εκλογικά κέντρα. Βλέπουμε λοιπόν. Όχι, αυτά είναι. Αυτό είναι αποτέλεσμα. Είναι από 6 εκ των 550 εκλογικών τμήματων. Ποσοστό για τον κύριο Γκιουλέκα 40,67%. Για τον κύριο Μπουτάρη 30,84%. Για τον κύριο Παθεμελή 7,26%, για τον κύριο Ζαριανόπουλο 8,59%, για τον κύριο Μηταφίτη 4,14%, για τον κύριο Μάτη 4,06%, για τον κύριο Στεργίου 2,73%, για τον κύριο Πλησιάρη 0,94%, για τον κύριο Βασιλικό 0,78%. Είναι μόλις 6 από τα 505. Θέλω να δω λίγο. Άκυρα 60, Λευκά 39. Κοίταξε, αυτό που είναι σημαντικό, Δημήτρη, είναι οι εγγεγραμμένοι. 2.700 ψήφισαν 1.300. Είναι πάνω από 50%. Είναι πάνω από 50% η αποχή στα συγκεκριμένα εκλογικά τμήματα. Είναι τεράστιο το ποσοστό. Είναι μεγάλο ποσοστό, ναι, βεβαίως. Είναι μεγάλο το ποσοστό. Βεβαίως δεν νομίζω ότι το ποσοστό θα είναι 50%. Τώρα δεν μπορούμε να είμαστε σε θέση και αυτά τα εκλογικά τμήματα σε ποια εκλογικά κέντρα ανήκουν και σε ποια εκλογική κοινότητα. Γιατί η Θεσσαλονίκη ως Δήμος μαζί με την Τριανδρία, το κάθε κοινοτικό διαμέρισμα έχει μια εντελώς διαφορετική πολιτική συμπεριφορά. Διαφορετικά ψηφίζει η 5η Δημοτική Κοινότητα, διαφορετικά ψηφίζει η 1η Δημοτική Κοινότητα και βεβαίως διαφορετικά ψηφίζει και η Τριανδρία, άσχετα αν το μέγεθος βεβαίως είναι μικρό. Βεβαίως. 50%. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Βέβαια από τα ευρήματα της έρευνας της Interview δεν προκύπτει ότι αυτοί οι οποίοι απήχαν από την εκλογική αναμέτρηση προέρχονται από κάποιον συγκεκριμένο πολιτικό φορέα για να πάρει κανείς αυτό ποσοστό, κύριε Βασιλιάδη, για να πει ότι αυτό είναι μήνυμα
το οποίο προέρχεται από εκεί ή από τον άλλο χώρο, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, εγώ νομίζω η καθολική είναι καθολική αποχή και είναι και ισοσταθμισμένη. Δηλαδή προέρχεται από όλους τους πολιτικούς χώρους, κατά αναλογία βεβαίως. Έτσι. Ναι. Και αυτό νομίζω από μόνο του είναι ένα πολιτικό μήνυμα, όπως είπε και ο κύριος Σαρβανίδης, αν δεν κάνω λάθος, ότι πρώτο κόμμα ουσιαστικά είναι η αποχή με 40%. Δεν νομίζω ότι θα είναι τόσο υψηλή. Νομίζω θα είναι κάτι κάτω από 30%, αλλά βεβαίως εδώ είμαστε να το δούμε. Κατά τις 9.30 ώρα θα ξέρουμε πού περίπου έχει κοιμαθεί και η αποχή. Εντάξει, ενδεχομένως πρέπει να συνηθίσουμε, κύριε Βασιλιάδη, και στην ιδέα ότι οι εκλογές το εξής θα γίνονται και με μεγάλα ποσοστά αποχής και στην Ελλάδα, όπως γίνεται σε άλλες χώρες. Έχουμε γίνει Ολλανδία σχεδόν. Έχουμε γίνει σχεδόν Ολλανδία. Σε μια άλλη συγκυρία, απλά δεν ξέρω κατά πόσο η συγκυρία με μνημόνιο κλπ. Επιτρέπει τόσο μεγάλο. Επιδεινώνει ενδεχομένως την αποχή. Κύριε Βασιλιάδη, δεν ξέρω, θα μείνετε μαζί μας και συνέχεια. Θα είμαι δίπλα, αν με καλέσετε. Ωραία. Θα πάμε σε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα για να τακτοποιηθούμε με τους καλεσμένους. Ήδη είναι μαζί μας ο κύριος Ιωαννίδης από τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Ρομπόπουλος από το ΠΑΣΟΚ. Θα είναι και η κυρία Μανατίδου από τον ΣΥΡΙΖΑ στο στούντιο σε λίγο.